Καλησπέρα σας παιδιά, είμαστε εδώ πέρα στην Αριστοτέλους και ήρθαμε να κάνουμε ερωτήσεις σε περαστικούς για το αν είναι ικανοποιημένοι από τον νικητή του Survivor και επίσης αν θα δηλώναν συμμετοχή στο Survivor 2 και με ποιον παίκτη έχουν τα περισσότερα κοινά. Μείνετε συντονισμένοι, έρχονται πολλά. Είσαι ικανοποιημένος από τα αποτελέσματα του νικητή του Survivor? Όχι, δεν είμαι. Υποστήριζα το Μάρα εξ αρχής, επειδή ήταν στημένο το παιχνίδι εξ αρχής. Εντάξει. Γιατί έτσι? Βασικά, εγώ πιο πολύ υποστήριζα τον Μάριο, τον πρία μου, γιατί μου άρεσε πιο πολύ ο χαρακτήρας του. Είστε ικανοποιημένοι από τον νικητή του Survivor? Εννοείται. Δεν βλέπω Survivor. Ναι. Κατάγομαι από ένα μέρος κι εγώ, Κασάντρα, με θάλασσα, Πευκοχώρη. Και πιστεύω ότι θα έχουμε τις ίδιες μούρλες και τρέλες με το παλικάρι αυτό το ξανθό. Βέβαια, σαν γοητεία μου άρεσε το νούμερο 3 που βγήκε. Ναι. Όχι ο Κύπριος, ο άλλος. Ο Βασάλος. Ο Κούκλος, ναι, ο Κούκλος, ο Βασάλος. Ναι. Όχι. Ναι, προφανώς. Ναι, όποιος και αν έβγαινε, εντάξει. Ναι, δεν έχουμε θέμα. Είμαστε ικανοποιημένοι. Αρκετά, αν και πιστεύω πως κάτι παίχτηκε. Ναι, ήταν μόνος του άξιζε. Ναι. Στάνταρ. Στάντρα. Ναι. Νομίζω ο Ντάνος ήταν Εσύ? Είσαι Δεν ικανοποιημένη? έβλεπα. Δεν έβλεπες. Δεν ξέρω καν ποιος είναι βασικά. Κοίταξε, ήταν μεν λίγο τον πουστράκι. Ήταν πουστράκι, αλλά στο τέλος το άξιζε νομίζω. Από τη μέση του παιχνιδιού προς το τέλος ήταν λίγο μπασταρδάκι γενικά, έκανε μαλακίες. Ναι. Αλλά σύγκριση με όλους τους άλλους θα έλεγα ότι ήταν ο νικητής. Είστε ικανοποιημένοι από τον νικητή του Survivor? Όχι. Γιατί ρε παιδιά? Ο Ντάνος το άξιζε. Όχι. Γιατί? Γιατί υποστηρίζουμε μαχητές. Θέλουμε ο Βασάλος να βγει. Ή ο Μάριος. Ή ο Βασάλος ή ο Μάριος, όχι ο Ντάνος. Εντάξει, το άξιζε, δεν μπορώ να πω. Εντάξει, καλός ήταν. Κάτι έκανε. Όχι. Γιατί? Γιατί είμαστε Μάριος. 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 Ήταν πολύ άδικο. Εγώ δεν είμαι ικανοποιημένος. Ήθελα να έχει αγώνισμα ας πούμε, στο τέλος. Όχι να ψηφίζει μόνο εγώ. Συμφωνώ. Ποιος? Ο Ντάνος. Ναι, πολύ. Δεν πολύ έβλεπε κάποια. Όχι. Γιατί? Γιατί ο Βασάλος είναι προφανώς ότι έπρεπε να νικήσει. Θα δήλωνε συμμετοχή στο Survivor 2? Φυσικά. Ναι, για εμπειρία, αλλά δεν νομίζω να τα κατάφερνα. Γιατί έτσι? Γιατί δεν αντέχω πιο πολύ χωρίς τις ανέσεις μου. Άμα ήμασταν πιο μεγάλοι, μπορεί, ναι. Εννοείται. Άμα είχαμε καλύτερη φυσική είμαστε ακόμα μαθήτριες. Ναι. Εύκολα. Εύκολα. Όχι στο 2, πιο μετά. Έχουμε και πανελλήνιες. Να δεις κι άλλο. Όχι. Γιατί? Πολύ εξαθλίωσε, παιδί μου, πολύ ταλαιπώρια νομίζω. Ναι, για το Νομίζω τίποτα. μαλακία. 100.000 τώρα μαλακία. Μαλακία. Εντάξει, δεν 100 συμφέρει. χιλιάρικα είναι 100 χιλιάρικα όμως ρε παιδιά, εντάξει. Εντάξει, να φας όλη τη ταλαιπώρια τώρα μαλακία είναι. Ρε μετά όμως Είσαι πρωτόγονος. σου ανοίγονται άλλες πόσες ευκαιρίες. Γιατί τώρα δεν μου ανοίγονται. Δεν ξέρω, βασικά μπορεί και έτσι. Όχι, δεν είναι σωστή. Γιατί έτσι? Εντάξει, δεν ξέρω. Νομίζω εκεί πέρα είναι ένα παιχνίδι στο οποίο αλλοιώνεται λίγο ο χαρακτήρας σου και νομίζω το 2 δεν θα έχει τόση επιτυχία όσο το πρώτο. Όχι, διότι είμαι 60 ετών και εγώ θέλω άλλα κόλπα τώρα. Αντί survive. Τι κολπά. Μασάζ εγώ. Ναι, κάνα μασάζ έτσι από απαλά χεράκια. Ωραία. Τύπου Ταϊλάνδης, τύπου ξέρεις, Ναι. Φιλιππίνων. Ναι. Αυτά. Θα δήλωνα μόνο για την εμπειρία, αλλά νομίζω ότι θα άντεχα, γιατί άμα βάλω κάτι στόχο ίσως το καταφέρω στο τέλος, οπότε ναι, θα δήλωνα. Δεν ξέρω, δεν έχω και καλό σωματόγια, δηλώσει γι' αυτό. Ναι, δεν με αφήνει η μαμά μου. Αν ήμασταν μεγάλοι, φυσικά. Ο αδερφός μου έχει δηλώσει. Άμα δεν είχα σχολείο, ναι. Προφανώς. Ναι, αν είμαστε μεγαλύτερες. Ναι, θα δηλώνα. Με ποιο παίκτη πιστεύετε ότι έχετε περισσότερα κοινά? Με ποιον παίκτη? Με τη Λάουρα. Μ' άρεσε αυτό τα μαλλιά μου. Εδώ δεν παρακολουθώ, οπότε δεν ξέρω. Δεν ξέρω να σου πω την αλήθεια τώρα. Ίσως με τον Βασάλο. Κανέναν. Εγώ με τέλειωσε όλα. Βασάλο. Γιατί? Κύριος χαρακτήρα. Θα παρομοίαζα τον εαυτό μου με τον Αγγελόπουλο, αν και δεν το θέλω για τον δυναμισμό που έχει. Μάνατζερ ράγμπι. Όχι, Κώστα. Κώστα, γιατί?
ξέρω, μας αρέσει. Είναι και αυτός καλός, όχι σαν τον Μάριο βέβαια. Είμαι τον Τάνο, είμαι τον Μάριο, γιατί πιστεύω ότι με αυτούς θα είχα Πιο πολλά κοινά. Αυτό. Ναι. Είσαι γενικά ικανοποιημένη με το αποτέλεσμα, φανταστώ ναι. Πάρα πολύ, ναι, αυτό. Θα ήμουν με τον Τάνο. Γιατί τον γουστάρω σαν παίχτη. Είναι, πώς να το πω, είναι πολύ δυνατός, κατάλαβες, γι' αυτό. Με κανέναν, γιατί όλοι είχαν αντοχές, ενώ εγώ δεν θα έχω αντοχές. Ίσως με την Ειρήνη, γιατί ήταν αντιδραστική. Ποια Ειρήνη? Την Ειρήνη την Παπαδοπούλου. Την Παπαδοπούλου. Και εγώ δεν πρόκειται να καθόμουν να τρώω ό,τι έτρωγε, όπως αυτή. Το Αναγνωστόπουλο. Το Σπαλιάρα. Λόγω ύψους. Λόγω κατακτήσεων. Μάγκας. Θα πούμε τον Τάνο, γιατί ξέρω εγώ είναι γρήγορος, αποφασιστικός και είναι αυτός πάνω απ' όλα. Με το Βασάλο! Κοινά ρε παιδί μου αυτό. Με το Βασάλο. Γιατί με το Βασάλο? Γιατί είναι όμορφος. Και ποια έχει σχέση με σένα? Καμία σχέση. Κανένα. Είμαι μοναδική. Ξέρω εγώ, με το Βασάλο. Δύσυχος είναι, δεν κάνει τίποτα. Με κανέναν. Μάριος. Σπαλιάρας! Γιατί το πιστεύετε αυτό? Γιατί στο ύψος του. Σωστό. Σε περνάει. Είμαι γρήγορος. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Εσύ, για πες, ρε. Λόγω ύψους. Εγώ είπα ο Μάριος. Γιατί είναι γεννημένος διοικητής. Σπαλιάρα. Κι εγώ Σπαλιάρα. Εγώ δεν ξέρω, νομίζω με το Σπαλιάρα κι εγώ. Ο Μάριος. Γιατί? Γιατί είμαι πολύ γρήγορος. Εγώ επειδή είμαι λίγο πιο λεπτούλης. Εγώ γιατί ρίχνω πολλές γκόμενες. Για τα μαλλιά μου. Με τον Αγγελόπουλο, επειδή είναι θεός. Εγώ με τον Μάριο, επειδή είναι πιο γλυκούλης και μου φαίνεται λίγο πιο αστείος από τον Τάνο. Εγώ δεν ξέρω, γιατί δεν βλέπω καν. Γιατί? Γιατί? Επειδή είμαστε μαλάκες. Εγώ πιστεύω ο Μάριος είναι καλύτερος παίκτης, αλλά εντάξει, τον Τάνο το ψήφισα επειδή είναι όμορφος. Αλλά εντάξει, εγώ πιστεύω τον Μάριο. Είστε ικανοποιημένες από το αποτέλεσμα του νικητή του Survivor? Ναι. Ναι. Όχι. Γιατί? Γιατί έμαθα ότι μπλοκάρανε τα μηνύματα που στέλνουν για τον Μάριο. Ναι. Και γενικά δεν μ' άρεσε και πολύ ο Αγγελόπουλος. Θα δήλωνα τη συμμετοχή στο Survivor 2? Όχι. Δεν μου αρέσουν καθόλου οι καρύδες, οπότε όχι. Φαΐ! Γιατί? Φαΐ! Πίτσα, σουβλάκια. Δήλωσα ήδη. Κι εγώ. Σήμερα το μεσημέρι θα δούμε. Εντάξει. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ επίσης. Φυσικά, ναι, γιατί όχι. Εσύ από ό,τι σε βλέπω, όχι, δύσκολα. Θα δηλωνές. Θα τρώγες κρουασάν με γεύση καρύδα. Είσαι ικανοποιημένος από τον νικητή του Survivor? Η αλήθεια είναι ότι δεν έβλεπα πολύ, αλλά ναι, πιστεύω ότι άξια βγήκε γιατί ήταν αγωνιστικά ο καλύτερος. Ναι. Όχι. Γιατί έτσι? Εγώ ήμουν με τον Μάριο. Ναι, πολύ. Κατά κάπως ναι. Με ποιον παίκτη πιστεύετε ότι έχετε τα πιο πολλά κοινά στο θέμα του χαρακτήρα? Παπαδοπούλου. Κανέναν. Ειρήνη Παπαδοπούλου. Με τον Βασάλο ίσως. Γιατί το πιστεύεις αυτό? Εντάξει, δεν ξέρω να σου πω την αλήθεια. Θα έλεγα ίσως το Βασάλο. Ίσως το Βασάλο θα έλεγα. Γιατί ο Βασάλος? Γιατί εκτός από αθλητικός τύπος ήταν και λίγο πιο υποχρεωτικός, παύλα, δεν ήταν τόσο εγωιστής, τόσο ηγέτης, ας το πω έτσι. Ναι. Από το λίγο που έβλεπα. Αυτά. Είστε ικανοποιημένοι από τον νικητή του Survivor? Όχι! Έλα με τον Κύπριο! Πρέπει να πει ο Κύπριος. Έτσι. Να διοικηθεί στην ψηφοφορία. Το έχω σκεφτώ. Θα δηλώνατε συμμετοχή στο Survivor 2? Για να αδυνατήσω. Για να χάσω κάποια κιλά, ναι. Δεν σε χρειάζεται. Εγώ όχι. Και με ποιο παίκτη πιστεύετε ότι έχετε τα περισσότερα κοινά στο χαρακτήρα? Με την Ειρήνη Κολυδά. Και γιατί? Επειδή μ' αρέσει. Ωραία. Εσείς? Με τον Τάνο. Εγώ? Όχι. Στην αλήθεια δεν το πολύ έβλεπα. Έβλεπα συμμετοχή. Ναι, να μην. Καλύτερα. Δεν το έβλεπες. Δεν το έβλεπα, ναι, έτσι πολύ. Δεν είμαι φαν. Η Λάουρα είναι καλύτερη.
Λαουρά. Λαουρίτα. Η ψοφοβία, νερεφοβία, όλα. Πρέπει να καταργηθεί. Πρέπει να το κλείσετε το Survivor. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει αυτή τη στιγμή το πρόγραμμα αυτό στην τηλεόραση. Γιατί δεν έχει νόημα. Στήριξε το κάπου, ρε παιδί. Δεν έχει νόημα, ρε αγόρι μου, τώρα τι να σε πω. Δεν έχει νόημα. Δεν έχει. Οπότε να μην σε ρωτήσω άμα είσαι ικανοποιημένος από τον νικητή. Όχι, όχι. Okay, να κλείσει. Λοιπόν, Σκύλε, έχεις να μου πεις τίποτα για το Survivor? Παιδιά, τι γίνεται, γιατί τρώμε άκυρα?